το καινούριο υπέροπλο το οποίο βρίσκεται στα χέρια της κυβέρνησης κατά της φοροδιαφυγής. Κάποιοι νομίζουν ότι κάνουμε πλάκα. Κάποιοι συνεχίζουν να μην μας παίρνουν στα σοβαρά. Φορτώστε του το τάξις. Όταν όμως λέμε ότι θα πατάξουμε τη φοροδιαφυγή, το εννοούμε. Ήρθε η ώρα να βάλουμε κάθε φοροφυγά στη θέση του. Με το πιο ισχυρό όπλο κατά της φοροδιαφυγής. Θαυμάστε τον! Έλα, αγόρι μου, έλα, εσύ θα μας κάνεις περήφανους. Το Υπουργείο Οικονομικών παρουσιάζει τον Φορόμποχο. Ένα τεχνολογικό θαύμα έτοιμο να συμβάλλει στην καταπολέμηση της φοροδιαφυγής και την ίσπραξη εσόδων. Να, ένας φοροφυγάς. Κοίτα. Κοίτα. Τσατίσου. Φορόμποχο. Με σαφείς εντολές να βρει κάθε φοροφυγά. Μας την πέσανε, παιδιά! Για σκύψε κάτω να πούμε! Έλεγχος! Είναι χαμός! Ήρθε εφορία! Είναι δυνατόν που μας βρήκανε! Φοροφυγάς, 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 φοροφυγάς. Ήρθε η ώρα να πληρώσετε φόρο. Είναι σκληρός. Μεγάλε, αποκρύπτεις εισοδήματα. Πρέπει να πληρώσεις. Μη χρωστάω! Είναι αμήλικτος. Κάτσε ρε φίλε, κάτσε λέμε, να το συζητήσουμε. Ρε θεσμίζα. Χρωστάς και ΦΠΑ. Όχι ρε π***η μου. Είναι πολύ πασόκ. Ρε φίλε, χαλαρά, αλλιώς τα ξέραμε τα κόλπα. Μέχρι τώρα με κάνα 2.000 και όλοι έκαναν τα στραβά μάτια. Ο Παπακοσταντίνου δεν καταλαβαίνει από τέτοια. Ανάθεμα το Πασόκ. Πιο πασόκ δεν γίνεται. Εντάξει, χρωστάω. Δεν κόβω αποδείξεις. Είμαι εργοστασιάρχης και δηλώνω 10.000 το χρόνο. Θα τα πληρώσω όλα. Στο υπόσχομαι. Καλομάθατε τόσα χρόνια με την ουδού, κανάγες. Έτσι. Μπράβο αγόρι μου. Πώς σε λένε είπαμε? Φορόμποκοπ. Φορόμποχο. Χρωστά, θα πληρώ. Πασό. Να σας πω, αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα. Δεν είναι